Και γεια σου, εδώ πέρα Νικόλας και σήμερα θα παίξουμε Battle Royale Squad ή τετράδα. Ο Γιώργος, ο Κωνσταντίνος Hello guys. και ο Σταύρος. Και είναι και ο φίλος μου και ο Φίλιππος, όπως βλέπετε, αλλά έχει μπει sitting out. Και πάμε rank Battle Royale. Γεια σας. Πατήστε ready. Σταύρο και Γιώργο, πατήστε ready. Μπράβο. Ρε σταμάτα, θα φάω copyright. Copyright. Ρε θα φάω, όποιος κάνει πάλι κάτι κακό, όχι μόνο δεν θα φάω copyright, θα φάει και ban. Δεν μπορεί να φας copyright σε βίντεο, μόνο σε live μπορείς να φας copyright. Τι είμαι Silver. Κουκουλαλα. Ρε είναι καινούργιο season ρε Γιώργο. Το ξέρω. Γιατί με πλάτινο μεταξύ. Φίλιππε, Κωνσταντίνε, πάρε το DXDL. Γιώργο, άσε δείξω το DXDL μου. DXDL αυτό. Δείτε. DXDL από την Αγιά Βαρβάρα. Το φάει. DXDL από την Αγιά Βαρβάρα. Μπρο, κάνει live voice of speed. Να μην είναι. DXDL. Εντάξει ρε φίλε. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα μέσα. Ρε γιατί όλοι με ακολουθάνε, τι σκατά. Λοιπόν, εδώ πέφτουμε. Θέλω να πάρω το Ρούκουλς. Εσύ. Ρε Γιώργο. Σκορπιός είναι για σένα. Πάμε, να σου μυρίσω. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος δεν ξέρει να κάνει βίντεο μαζί μου. Να σου μυρίσω κάποιο. Ρε, ο Κωνσταντίνος λέει, Όχι, μη, Σταύρο, ούτε εσύ δεν θα ξαναμπείς βίντεο μαζί μου. να σου γνωρίσω. Γιώργο, άστο, εγώ θα το πάρω. Γιώργο, άστο. Α, μπράβο. Εσύ είσαι καλό παιδάκι. Οι άλλοι όχι. Ο Γιάννης ούλτρα όχι. Άτομο. Γιώργο, πρόσεχε. Σταύρο, σου έρχεται ένας πιλβερίνι. Του σκάσα λίγο damage, Γιώργο. Είναι ούλτρα άλλο, φάτονα. Θα το φάω εγώ αυτόν το βίντεο που μέσα. Νομίζεις, εγώ να το φάω. Έρχομαι. Δεν το ένας πλατινούμενα. Έρχομαι να τον φάω γιατί είμαι το αδέρφι του και πρέπει να τον φάω. Εσύ το αδέρφι. Ποιος τον έφαγε ρε κολοκλέφτη. Τι είπες? Του έχω σκάσει. Α, του τα λέει. Του έχω σκάσει τόσο ρε φίλε, κάθε μέρα σπάει και με κλέβει το εκεί. Μα ήταν ο αδερφός μου, δεν έπρεπε να... Σκότωσε τον αδερφό μου. Αντίο. Κωνσταντίνε. Μέγκα, τέλεφον. Blue chest. Τέλεφον. Έλα ρε. Είναι μπλου για να το δω. Όχι ούτε καν. Το πήρα. Δεν ήταν. Τότε πώς πήρα move pump. Για πείτε μου. Δεν έχεις κάνει. Το ποτάκι. Περιμένετε με. Γιώργο, σε παρακαλώ, μπορώ να μπω, σε παρακαλώ Γιώργο. Γιώργο. Εγώ με τον Γιώργο. Εγώ και τον ποτάκι μου με τον Γιώργο. Κωνσταντίνε, εσύ με το Σταύρο. Τώρα. Κωνσταντίνε, εσύ με το Σταύρο. Τώρα. Όχι, πρέπει να μείνει εδώ. Είναι καλό ποτάκι. Είναι πιστό, μπρο. Ωραία, έλα βγαίνω. Κωνσταντίνο.
Α, εγώ θα οδηγήσω στο άλλο. Μποντάκι που είσαι. Σας έρχομαι. Έλα εδώ ρε. Έχει άτομα εδώ πίσω. Αγόρι μου, αυτά είναι SMG. Περίμενε. Έλα, σε παίρνω εγώ. Να ξαναγείς. Τώρα. Όχι, αδερφέ. Είμαι AFK πάνω στα όπα. Ρε, έλα μπες στο αμάξι. Τι AFK πάλι. Γιώργο, είναι αυτό. Να φύγεις τώρα με την Νικόλα. Γιώργο, είμαι εδώ να πάω. Παιδιά, να μην φας. Μπες. Σταύρο, μη πας τώρα για φαγητό. Μόλις αρχίσαμε βίντεο. Δεν μπορώ. Βγάλε το ποτάκι σου να μπω εγώ μέσα. No. Κάτω. Δεν θέλω. Ωραία, βγαίνω. Μη ρωτήσει, Γιώργο. Ρωτήσει το πράγμα το πήγες. Μισό. Ρε, μην πας να φας πάλι, θα χάσουμε. Tasteland. Σταματάω το βίντεο, θα βγάλουμε με τον Φίλιππο μετά. Bye. Τι εννοείς με... Οκ, παιδιά. Νικόλα, τι εννοείς με το φίλο. Θα βγάλουμε βίντεο στο YouTube με τον Φίλιππο. Χωρίς το Σταύρο. Χωρίς το Σταύρο, μα όλο πάει να φάει. Όλο πάει κάπου στη μέση κομμάτι. Τι πριν πήγες που έλεγε Σταύρος forever hungry. Ναι, το ξέρω. Δεν το έχω κλείσει το βίντεο, μπορείτε να το κάνω και αυτό upload. Αφού τώρα έχεις πει τα πάντα. Έχεις πει για το podcast, έχεις πει για το... Φυσικά ναι, αλλά... Δεν πειράζει. Απλά ο Σταύρος, όπως με ακούτε παιδιά, ο Σταύρος πάντα πεινάει, για να ξέρετε. Άμα ακούσει φαγητό θα πάει τρέχοντας. Είχαμε πάει σπίτι του Και γράφει σε μια ταμπέλα νομίζω. Ο Σταύρος πάντα πεινάει. Σταύρος forever hungry. Ψέματα είναι. Κωνσταντίνε, αντίο. Νικόλα, όταν τελειώσετε το μάτσο επίσης μην με κάνεις kick. Γιατί? Για να μην παίξετε άλλο. Γιατί να μην παίξουμε άλλο? Το ερώτημα δεν είναι για να μην παίξουμε άλλο, για να βρεις κοσμική. Βλάκα. Όχι! Απλά παίξει την γκάμ. Ο Γιώργος ακόμα δεν έχει καταλάβει ότι ο Κωνσταντίνος έχει μείνει πίσω. Το ξέρω, γι' αυτό φεύγω πιο μακριά. Γιώργο. Το ξέρω, γι' αυτό φεύγω πιο μακριά. Γιώργο, δεν έχεις μπρο. Όχι πάλι κυνηγητό. Όχι, δεν θα χάσω κιλά. Κοίτα πως έχω γίνει, έχω χάσει πολλά κιλά. Δεν έχεις χάσει. Είσαι... Γιώργο! Ούτε πέσανε τρία. Καλά να πάθεις. Δεν το έκανα ελαστικές. Ας πεθάνει ο Σταύρος, εμένα δεν με πειράζει. Και εγώ θα πεθάνω έτσι όπως πάω. Πάω εδώ, παίρνω την... Κωνσταντίνε, θα μου άρεσε να μπεις σε ένα μάξι και να ξεφύγεις για την εκκρίση. Αντίο. Πώς γίνεται να πήρα την κάρτα του Κωνσταντίνου? Κωνσταντίνε, πήδηξα από πάνω σου και πήρα την κάρτα σου, όλα καλά. Κάπως πήρα την κάρτα σου, δεν πειράζει. Καλά. Δεν σε πάνε καλά που την πήρες. Αλήθεια. Εύχομαι να μην την είχα πάρει. Μπορεί να γυρίσει την κάμερα γιατί δεν βλέπω πιο παπά. Όχι. Λοιπόν, θα πάω να σου κάνω εκεί. Θα παίξουμε με το Σταύρο. Μέγαφο, τέλεφο, τζιάνο, τζισίμπαφο. Τι είναι αυτό το... Κριτικριμάλτο. Σκυπτήρω. Ρονάλντο. Κριτικριμάλτο. Σκυπτήρω. Άμα κολλήσει το αμάξι, ο Σταύρος θα μείνει εδώ. Το έχετε καταλάβει αυτό.
Και άμα πεθάνω εγώ θα πεθάνω όλοι. Ήρθα, bro. Πώς γίνεται να έφαγες τόσο γρήγορα, είσαι σκύμπιτι toilet. Όχι, bro, τι περιμένεις. Αφού ξέρεις το πράγμα. Έλα, Έχετε φορές για σώμα. Κάνανε άμυρα. Επειδή έχεις μόνο 2 όχι. αφού ο Κωνσταντίνος ρε φίλε πηδά από πάνω τότε αν είναι νοκ, τον τρώνε κατευθείαν, μετά παίρνω την κάρτα του πάω να φύγω. Όχι ρε, δεν έχω πάρει την κάρτα σου Κωνσταντίνο, sorry. Πώς οδηγήσε. Πάρε, bro. Νικόλα, να σε ρωτήσω κάτι πολύ. Μου δίνεις λίγες φορές για IR. Δεν έχω αγόρι. Δεν έχω για τίποτα. Σταύρο, πάμε. Πήγαινε. Πάω να σου πάρω την Άρτεμις. Σταύρο, πήγαινε πάρ' την Άρτεμις. Νικόλα, μην φεύγεις. Πάμε, έλα, φίλε τώρα. Τι κάνεις, Νίκο, κάτω. Δεν είναι εδώ η Άρτεμις. Έχω μια σαμπάνια, Γιώργο, τι κρίμα, θα την βάλω μόνος. Γιώργο, έλα, δώσε κρίμα. Τι κρίμα, Γιώργο, κι εγώ. Γιώργο, κι εγώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα, κολομποτό σου όμως. Ρε, πες μέσα κι άτομο. Έξω. Όχι, είναι καλό μποτάκι. Αγιά. Παιδιά, μόλις τώρα κατάλαβα ότι μπήκα με rank. Μπαραπαπαπα. Νικόλα, έχουμε πει rank. Εγώ νομίζω ότι δεν έχουμε πει rank. Ούτε εγώ μπερδεύτηκα. Δεν το πήρε, έτσι δεν το πήρε. Το κλείψα. Εντάξει, Κωνσταντίνε, αν δεν μου πάρεις την πρώτη ασπίδα, όπως είναι στο δίνω. Σου δίνω και το σαλάκι. Ουί. Άτομα. Βόλτς, ποντάκιας. Έχουν κλείσει. Πάνε κοντά το αμάξι να τους πάσουμε ένα έκανε. Α, ναι. Βάλε και, μπρο, βάλε ως περισσότερες φορές μπορείς. Θα τους βάλεις πίσω και θα τραγγελίσεις. Βάλτε κι άλλους. Βοήθεια. Ναι, θα τους τραγγελίσεις. Δεν τι Άρτεμις. Αυτό ακριβώς είναι εδώ. Είναι κι άλλοι με το κοσκί. Να σου δείξω ότι εγώ είμαι το δημιλός στο ημερό. Ρε, έχει κάποιον εκεί κάτω. Με το μάτσι. Θα το δείξεις, αλλά πώς. Σπάστα, Νικόλα. Μην δεις, πάντα να παιδιά. Δεν το πήρες. Έχω μια τύπησα. Νούτα. Πάρ' πίσω. Είναι 3. Για παράδειγμα. Νομίζω. Είναι εδώ, είναι ένα shotgun. Νίκο. Κάντε με. Το ποτάκι. Άρχισε ό,τι χειρότερο παιδί. Έχουμε, Γιώργο, δεν θα πεις. Γιώργο, να δω. Γιώργο, έχω medkit. Δεν σε καλά. Σταύρο, πάτα τους. Down ένας. Τι έγινε μόλις τώρα. Γιώργο, σου βρήκα μέρημα. Ω. Έχει medkit εδώ. Έχει medkit. Έχει medakit, παιδιά. Θυμάστε, παιδιά, παλιά που έλεγα medakit. Δώσε ένα medakit, ρε Κωνσταντίνε. Θα λείπω εγώ, αν και την πάρω. Μπορώ να έχω 15 συντρελίνους τείχους. Μου πάρει και εγώ, πού τους έκανες. Πρόβλημα πως το αμάξι. Και εγώ απλά πυροβόλησα μια φορά το αμάξι. Μπρος όσο Γιώργος, απλώς σας είπα στο αμάξι. Όποιος προλάβει μπαίνει. Ο Γιώργος μιλάει τώρα. Όποιος προλάβει μπαίνει. Χαλάρα. Χαλάρα. Εδώ περιμένω. Ωραία, λοιπόν, Νικόλ, Γιώργο, κάνε μου join, πάμε εμείς οι δύο του ώρα. Θέλω κι εγώ. Πρέπει να βγούμε κάτω. Γιώργο, μπες. GG.
Rainbow. Πάμε, άντε ρομποτάκι. Λοιπόν, όποιος θέλει οδηγάει αυτό εδώ το αμάξι. Εγώ παίρνω αυτό. Μποτάκι, δεν θα σε αφήσω μόνος σου. Ρε περιμένετε με ρε. Έχει jetpack εδώ, όποιος θέλει έρχεται να πάρει. Battery load. Αχαμ. Όλοι πρέπει να μπείτε από πάνω μου τώρα. Έλα, βγάλε μέσα το μποτάκι σου. Όχι, το μποτάκι μου μένει μέσα. Βγάλε το είναι κολόμπο. Όχι. Είναι κολόμπο. Τι είπες? Το ξέρω. Δεν το είπα. Πάρτε τα. Εκεί μετά εσύ. Γιώργο. Εγώ τι φταίω, μόνος σου βγήκες. Δεν θέλω να μείνει μέσα. Θα μπεις από πάνω, ναι ή όχι? Αφού δεν μπορώ να κάνω και να πετάει. Δεν πειράζει, απλά χόρεψε. Πάμε. Άμα σας πετάξει δεν φταίω εγώ. Όχι. Πυρουέτα, πάμε. Μόνο τρίτη. Έλα το λίφτο πάρτε μου, πείτε στο πάρτε μου, πείτε στο πάρτε μου. Μου το περιστέρι μας. Μάλλον, σκεφτείτε Ρονάλντο. Όποιος το προλάβει μπαίνει μέσα. Προσπαθώ να μέσα, όχι ρε φίλε. Κατεβείτε από το αμάξι. Ρε, ας το αμάξι μου τώρα. Τώρα. Ρε, θα το πάρει κανένας άλλος στο ζήλ. Σπάς το αμάξι μου. Βοήθεια, έχω άτομα. Πω, ο άλλος ήρθε με φόρα, μπρο. Ο άλλος ήρθε με φόρα, ρε. Σπάστε το. Το σπάσα. Όχι. Παιδιά, βοήθεια, θα πεθάνω. Παιδιά, δεν έχω build. Βοήθεια. Άντε, για εγώ φεύγω. Είναι όλα τα κολομεντάλιονς εδώ. Τι σκατά. Sorry, αλλά δεν μπορώ. Έλα σήμερα. Έλα, σε παρόλο. Δεν μπορώ, εγώ θα πεθάνω. Είναι 5 HP. Ο Γιώργος βρήκε ένα medakit. Παιδιά, πρέπει να νικήσουμε ένα rank για τα παιδιά. Ευχαριστώ. Γιώργο, με έκανε καιρό. Έχω σε μπάνιο. Πώς έκλειξε? Θα σας περιμένω κάπου, απλά δεν ξέρω πού. Έχω 5 kills. Εγώ έχω 2. Έχετε μείνει μόνο 20. Γιατί να ρε, βρήκα ένα άτομο με το ίδιο αμάξι σαν εμένα. Δεν έχω build bro, δεν το πιστεύω. Κωνσταντίνος μέσα. Νικόλα τώρα, δεν με νοιάζει, Νικόλα τώρα. Τι θέλεις πάλι? Εσύ και ξύνεσαι. Εσύ τα ξύνεις, αγόρι μου. Αφού εσύ κοιμάσαι ρε μπρο. Αγόρι μου, έχω άτομα, τυφλό είσαι. Και ξέρουν ότι είμαι εδώ μέσα.
να συγκεντρωθεί σου. Αλήθεια. Σκάσε. Δεν είναι... Ένα shield είμαι, 68 HP. Οπ. Όχι τόσο άκουσα. Τι είπα? Αντίο. Πόσο μίσο αυτό. Πόσο μίσο άρεσε αυτό, Νικόλα. Πόσο... Τι! Για να δούμε πόσο rank είμαστε, παιδιά. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Bye!